Ο ISS είναι ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός που περιφέρεται γύρω από τη Γη στο διάστημα. Ονομάζεται διεθνής γιατί πολλές χώρες συνεργάζονται για την ύπαρξή του. Ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός είναι ο μεγαλύτερος τεχνητός δορυφόρος. Η άτρακτος του σταθμού έχει μήκος 51 μέτρα και τα ηλιακά του πάνελ είναι μεγάλα, ορθογώνια και έχουν μήκος 73 μέτρα. Το συνολικό μήκος του διαστημικού σταθμού είναι 109 μέτρα. Ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός είναι η μεγαλύτερη ανθρωπογενής κατασκευή στο διάστημα. Κατασκευάστηκε σε κομμάτια και στη συνέχεια εκτοξεύτηκε στο διάστημα και συναρμολογήθηκε σε τροχιά. Αυτός είναι ο ISS όπως φαίνεται σήμερα. Χρησιμοποιείται κυρίως για τη διεξαγωγή επιστημονικών πειραμάτων που μπορούν να γίνουν μόνο στο διάστημα. Υπάρχουν συνήθως 6 αστροναύτες στο σταθμό. Γενικά αλλάζουν περίπου κάθε 6 μήνες έτσι ώστε κανείς να μην περνά πολύ χρόνο στο διάστημα. Μπορείτε να δείτε στον ουρανό τον ISS με γυμνό μάτι. Μοιάζει με αστέρι που κινείται πολύ γρήγορα. Βρίσκεται λίγο έξω από την ατμόσφαιρα της Γης. Αυτό ονομάζεται χαμηλή τροχιά της Γης. Ο ISS χρειάζεται μόνο περίπου 92 λεπτά για να περιφερθεί γύρω από τη Γη. Αυτό σημαίνει ότι κινείται με ταχύτητα 28.000 χιλιόμετρα την ώρα. Οι κύριες χώρες που συμμετέχουν τώρα είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, ο Καναδάς, η Ρωσία, η Ιαπωνία και πολλές χώρες από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Κάποια μέρη του χρησιμοποιούνται για έρευνα και εργασία, άλλα για ύπνο και άλλα για άσκηση. Η έρευνα και τα πειράματα είναι κύριο καθήκον του ISS. Δεν υπάρχει βαρύτητα στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, που σημαίνει ότι μετά από κάποιο χρονικό διάστημα τα οστά και οι μύες των αστροναυτών συρρικνώνονται. Γεια σας, είμαι η Σάνι Williams και βρίσκομαι στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Οι περισσότερες από αυτές τις μονάδες που θα δείτε έχουν 4 πλευρές, 4 επίπεδα και συναρμολογούνται με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορείς να εργαστείς με τα πόδια σε ένα επίπεδο ή στον τοίχο, στο πάτωμα ή και στην οροφή. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να γυρίσεις τον εαυτό σου και η αναφορά σου αλλάζει. Το αναφέρω γιατί στο σημείο αυτό κοιμούνται 4 από εμάς και πάντα οι άνθρωποι ρωτάνε για τον ύπνο μας στο κενό. Στο κρεβάτι σας απλά ξαπλώνετε. Εδώ δεν έχετε πραγματικά την αίσθηση του ξαπλωμένου. Απλά κάθεστε στον υπνό σακό σας. Εδώ λοιπόν είναι ένας σταθμός ύπνου. Μπαίνω μέσα. Μπορείτε να με ακολουθήσετε. Εδώ μέσα είναι σαν ένας μικρός τηλεφωνικός θάλαμος, αλλά είναι πολύ άνετο. Έχουμε έναν υπνόσακο μέσα στον οποίο κοιμόμαστε, ώστε να μην αιωρούμαστε. Μπορούμε να κοιμηθούμε με οποιοδήποτε προσανατολισμό. Ακόμη και αν γυρίσω και κοιμάμαι ανάποδα, δεν έχω καμία αίσθηση μέσα στο κεφάλι μου που να μου λέει ότι είμαι ανάποδα. Ο σταθμός ύπνου είναι επίσης σαν ένα μικρό γραφείο. Έχουμε έναν υπολογιστή, μπορείτε να δείτε ότι έχω μερικά παιχνίδια, βιβλία, ρούχα και άλλα πράγματα που το κάνουν κάπως σαν το σπίτι. Εδώ είναι ένα σημείο που συναντιούνται όλοι για πρωινό, αφού πλύνουν το πρόσωπό τους και βουτσίσουν τα δόντια τους. Αυτή είναι η κουζίνα μας. Μπορείτε να παρατηρήσετε ότι υπάρχουν όλα τα είδη των τροφών εδώ. Είναι σαν να ανοίγετε το ψυγείο. Έχετε όλα τα διαφορετικά πράγματα που θέλετε να πιείτε. Έχει κρέατα, αυγά, λαχανικά, δημητριακά. Επίσης, εδώ θα βρείτε όλα τα συνοδευτικά με ζαχαρωτά και στη συνέχεια μερικές μικρές μπάρες ενέργειας για κάθε ενδεχόμενο. Έχουμε όλα αυτά τα είδη φαγητού. Κάποια από αυτά είναι αφυδατωμένα και έτσι πρέπει να τα ενυδατώσουμε. Το γεμίζουμε με λίγο νερό και μετά αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι απλά να το ζεστάνουμε. Αυτό που βγάζω είναι ένα ψαρονέφρι ψητό, πολύ νόστιμο. Αυτό το φαγητό είναι φτιαγμένο στη ΣΥΠΑ, αλλά έχουμε και φαγητό από την Ιαπωνία. Έχουμε ρώσικο φαγητό, όπως μπορείτε να δείτε σε αυτά τα κόκκινα δοχεία, είναι γεμάτα με τρόφιμα που προέρχονται από τη Ρωσία. Το πώς μοιάζει μία μέρα στον διαστημικό σταθμό δεν είναι εύκολο να απαντηθεί λόγω του ότι δεν υπάρχει κλασικός ημερήσιος κύκλος. Ο ISS βρίσκεται σε συνεχή κίνηση και περιστρέφεται γύρω από τη Γη σχεδόν κάθε 90 λεπτά. Οι αστροναύτες βλέπουν 16 διαφορετικές ανατολές και ηλιοβασιλέματα σε 24 ώρες, πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχει πλέον ρυθμός ημέρας-νύχτας στο σταθμό, επειδή ποτέ δεν είναι πραγματικά μέρα ή νύχτα.
Το πλήρωμα όμως κοιμάται κανονικά. Υπάρχει ένα σταθερό πρόγραμμα για τους αστροναύτες που λέει τι ώρα πρέπει να κοιμούνται και τι ώρα όχι. Το πρόγραμμα αυτό προβλέπει ένα σταθερό κύκλο 24 ωρών όπως και στη Γη. Αυτό σημαίνει ότι οι αστροναύτες μπορούν να χαλαρώσουν παρά τις ασυνήθιστες συνθήκες. Αυτό βοηθάει επίσης στο ότι η μετάβαση σε ένα νέο ρυθμό μπορεί να απορροφήσει πολλή ενέργεια. Όταν οι αστροναύτες ξυπνούν και ξεκινούν τη μέρα τους, η πρώτη τους βόλτα είναι συνήθως στην τουαλέτα. Όπως μπορείτε ήδη να φανταστείτε, ένα μπάνιο στον ISS είναι πολύ διαφορετικό από ένα μπάνιο στη Γη και αυτό ισχύει ειδικά και για το ντους. Είναι κάτι συναρπαστικό επειδή το νερό συμπεριφέρεται εντελώς διαφορετικά στη μικροβαρύτητα. Δεν έχει κάποια ροή και παραμένει στο σχήμα του σαν ένα πολύ στερεό τζελ. Οι αστροναύτες απλώνουν το νερό στο δέρμα τους για να καθαριστούν. Όταν λούζουν τα μαλλιά τους, εφαρμόζουν το νερό στο μπροστινό μέρος του τριχωτού της κεφαλής τους και στη συνέχεια πιέζουν το νερό προς τις ρίζες των μαλλιών τους. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό επίσης είναι ότι το νερό με το οποίο πλένονται οι αστροναύτες δεν εξαφανίζεται ή απλώς εξατμίζεται. Το νερό δεν εξατμίζεται επειδή δεν μπορεί να βγει έξω, καθώς οι σταθμοί είναι σφραγισμένοι. Έτσι συγκεντρώνεται σε ένα φίλτρο όπου καθαρίζεται, επεξεργάζεται ξανά και μπορεί στη συνέχεια να καταναλωθεί από τους αστροναύτες. Επίσης και το νερό που αποβάλλουν οι αστροναύτες χαμένο στην τουαλέτα καθαρίζεται και μετατρέπεται σε πόσιμο νερό. Η τουαλέτα στον ISS διαθέτει εύκαμπτους σωλήνες που χρησιμοποιούν ανεμιστήρες για να δημιουργήσουν ένα φαινόμενο αναρρόφησης που στη συνέχεια προσελκύει τα ούρα. Αλλά πίσω στην καθημερινή ρουτίνα, ένα σημαντικό σημείο στη ζωή ενός αστροναύτη είναι η σωματική άσκηση. Λόγω της μικροβαρύτητας, οι μύες δεν καταπονούνται όπως όταν στεκόμαστε στη Γη, τρέχουμε ή σηκώνουμε κάποιο βάρος. Η συνεχής εργασία ενάντια στη βαρύτητα δεν ισχύει στον ISS. Εάν όπως και οι αστροναύτες περάσετε αρκετούς μήνες στον διαστημικό σταθμό, υπάρχει κίνδυνος ατροφίας των μυών και η καρδιά, η οποία πρέπει να αντλεί λιγότερο αίμα μέσα στο σώμα στο διάστημα, μπορεί να αρχίσει να συρρυκνώνεται και να γίνεται συνολικά μικρότερη και πιο αδύναμη. Με την καθημερινή προπόνηση, οι αστροναύτες μπορούν να το εξουδετερώσουν. Μετά το φαγητό, οι αστροναύτες συνήθως πηγαίνουν στην κύρια εργασία τους που είναι η εκτέλεση πειραμάτων. Αυτός ακριβώς είναι ο σκοπός για τον οποίο βρίσκονται στο σταθμό εξ αρχής και για τον οποίο υπάρχει ο ISS. Πραγματοποιούνται πειράματα, για παράδειγμα, για να διερευνηθεί πώς συμπεριφέρονται οι άνθρωποι σε ένα μικρό χώρο για μεγάλο χρονικό διάστημα. Λαμβάνονται φωτογραφίες της Γης για να καταγραφεί η επιρροή των ανθρώπων στον πλανήτη και άλλα πειράματα περιλαμβάνουν, για παράδειγμα, την δοκιμή νέου διαστημικού εξοπλισμού εκτός του σταθμού. Ναι, οι αστροναύτες δεν βρίσκονται μόνο μέσα στον ISS, αλλά αρκετές φορές εγκαταλείπουν το σταθμό σε έναν λεγόμενο διαστημικό περίπατο. Οι αστροναύτες πηγαίνουν στο εξωτερικό του σταθμού για να πραγματοποιήσουν επισκευές, πειράματα ή εργασίες συντήρησης. Λαμβάνουν εκ των προτέρων ένα ακριβές πρόγραμμα, το οποίο εκτελούν εκτός του διαστημικού σταθμού μέσα σε 6 έως 8 ώρες. Ο διαστημικός περίπατος δεν είναι ακριβώς ένας περίπατος, αφού οι αστροναύτες δεν απομακρύνονται ποτέ πραγματικά από το σταθμό. Είναι πάντα συνδεδεμένοι με αυτόν με ειδικά καλώδια ασφαλείας. Το εξωτερικό του σταθμού διαθέτει χειρολαβές από τις οποίες οι αστροναύτες μπορούν να κρατηθούν. Στη συνέχεια επιστρέφουν στο εσωτερικό μέσω μιας ειδικής πόρτας.